Φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα είμαστε εδώ πέρα στο τρένο. Δείξτε το τρένο, κάμεραμεν. Έλα. Εδώ είναι ο Γιώργος. Είναι ο Μαλάκας, ο Παγώνης. Πάμε, τώρα ξεκίνησε. Και πάμε μαρούσι, μαλάκες. Σήμερα θα κάνουμε μαρούσι ρουτίν. Τι είναι αυτό? Δεν θα πω σε κανέναν τι είναι αυτό. Νομίζω ξέρουν τι είναι το μαρούσι. Αυτό είναι δικό μας μυστικό, ρε μπρο. Αυτός ο Μαλάκας που μου λένε ο κάμεραμαν. Εγώ είμαι. Λοιπόν, αυτά θα ξανατραβήξουμε, εντάξει, δεν θα πάει χαμένο τίποτα. Λοιπόν, εδώ έχουμε αλλάξει τρένο. Βλέπεις εδώ πάει, είμαστε τραπεαία ταχύτητα. Με μια ταχύτητα με την οποία αν τυχόν συγκρουστούμε θα καταλήξουμε στον Άγιο Πέτρο χωρίς εισιτήριο επιστροφής. Σταύρος, Νικόλα, ναι, Σταύρος. Σταύρος. Ναι, Νικόλα, μόνο εγώ και αυτός έχουμε μικρόφωνα. Εσύ πρέπει να φωνάζεις για να ακούγεσαι. Όχι, κάτσε. Μίλα. Λοιπόν, ποιος το καλό είναι ο Σταύρος και γιατί πάμε επίσκεψη σε αυτόν? Ο Σταύρος, φίλε, είναι ο Νιάρχος. Να σου πω. Πάμε Σταυρονιάρχο. Γιατί μου το χώνεις στο στόμα? Βάλτε το στον κόλλο. Άμα ανοίξω δηλαδή το στόμα μου έτσι. Ωραία, ο Βρό μόλις έφαγε το μικρόφωνο. Ωραία, τώρα το κάνουμε κάτι και κάνουμε καραόκε φάση. Λοιπόν, φίλοι, τώρα έχουμε φτάσει εδώ. The Mall Athens. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη στάση εδώ πέρα του Μαρούσι Ρουτίν. Ωραία. Γιατί έχουμε εδώ όλη την ημέρα έχουμε οδηπορικό να πούμε. Είναι γάμι σέτα είναι σκατά. Πάμε να φάμε φαγητό. Ωραία. Γιατί έχουμε πεινάσει. Και η Λίτσα μας ζητάει φαγητό. Θα τρώγα μέχρι και εσένα που βλέπεις το βίντεο αυτή τη στιγμή από την πείνα μου. Προχώρα ρε βλακά. Όπως βλέπεις, αγαπητέ μου φίλε, έχουμε φτάσει στο IKEA. Δείξε. Not sponsor. Ναι. Θα κάνουμε ένα πολύ σύντομο room tour στο κατάστημα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι για να κρεμάς κουρτίνε. Ναι, εσύ τι λες? Μπορώ να το πάρω για να βάζω ρολόγια. Ωραίος. Τι είπε ο τρέλος ο Μόγκας? Lack of humor. Lack of humor. Φτάσαμε εδώ για να αντικρίσουμε προσφορές εδώ. 5,5 ευρώ με μπύρα, σνίτσελ, πατάτες εδώ, hot dog, πατάτες, μπύρα. Εδώ έχουμε πίτσα, μπύρα. Μόνο μπύρα, την πέψη δεν τη βλέπεις. Όχι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ποιοτικό φαγητό. Εδώ ποιοτικότατο κρέας αλόγου, πολύ παρακαλώ. καλό, πολύ καλό. Ναι, εδώ έχουμε ακριβώς το ίδιο γεύμα. Δεν χρειάζεται Και να το φτεδάκια, δούμε. περιμένουμε Να και ήρθε ο τον Γιώργης. τέταρτο. Να δούμε την Τέταρτος. πουτσα του. Έλα εδώ να δούμε την πουτσα του παιδιού. Πολύ ωραία Δες πουτσα. εδώ. Πουτσα. Δεν πρέπει να, δεν μπορείς να το λες αυτό. Να δούμε εδώ. Πω. Κουφτέδες. Ω, με σάλτσα. Μαλάκα. Χωρίς σάλτσα, χωρίς σάλτσα. Ναι, αυτά είναι. Η πατάτα πετάει. Όντως, πέσε κάτω ρε μαλάκα. Δείξουμε και τα ψωμιά. Ψωμί. Σκέτο, έχει πολλές πατάτες. Δεν είχε πατάτες. Θα φάμε και συνεχίζουμε. Τη στιγμή να αντικρίσουμε την μέγιστη απογοήτευση. Να βρούμε παπούτσια εδώ, αυτά. Ποια? Αυτά. Αυτά εδώ. Πολύ μαύρα, μονότονο. Αλλά θα ήθελα άσπρο πάτο. Αυτό λέω. Πολύ μαύρα, μονότονο το χρώμα. Α, εδώ. Ορίστε μας, βρήκαμε. Αυτό ακριβώς που ψάχνουμε, αλλά πόσο έχει? Πόσο έχουν? 23 ευρώ μόνο, φίλε. Α, αυτά είναι καλά, Τα βλέπω. Αλλά μπορούν να φορεθούν με κοστούμι. Κοίτα. Από μέσα θα το προτιμούσα άμα ήταν μαύρο. Δηλαδή, όχι απλά να είναι έτσι όπως είναι τώρα το βλέπεις. Ναι, αυτό είναι για πιο casual. Ναι, πιο καθημερινό. υπερ casual. Εγώ Εμείς θέλω ψάχνουμε ένα Jack and casual Jones. χαλαρό. Α, από εδώ πάμε γυναικεία, όχι. Τελειώσαμε. Δεν έχει άλλα. Πάτε λίγο στα γυναικεία. μας γαμάς εγώ λόγο. λέω να πάμε κάνα pull and bear πάλι να δούμε παπούτσια. Α, έλα εδώ. Πάμε εδώ πέρα που έχει τα, Από εδώ. που έχει τα άσχημα pullover, τα χριστουγεννιάτικα. Εδώ. Τι τα Παπούτσια. παπούτσια. Να δούμε. 25 ευρώ. Ναι, αυτά είναι 10 φορές καλύτερα από τα άλλα που είδαμε. Αυτά φοριούνται με κοστούμι. Αυτά Αντί για Jack and Jones. άνετα φοριούνται με κοστούμι, απλά καταλαβαίνεις. Δεν θα έχουν όσο καλό εφέ όσο και τα Jack and Jones παπούτσια. Όχι, τα Jack and Jones είναι διαφορετική άβρα. Είναι ειδικά. Λες και τα έχουν ήδη κοφτιάξει. Εγώ αυτά θα έπαιρνα, αλλά σήμερα θέλω σκαρπίνια, ρε μπρο. Σκαρπίνια. Δεν μου φτάνουν τα λεφτά Από και γι' το αυτό. Pull&Bear θα πάρεις σκαρπίνια. Από το Zara φορώ σκαρπίνια. Και δεν πάμε Ζάρα. Αλλά και τώρα, έλα λίγο πιο δίπλα που έχει τα άσχημα χριστουγεννιάτικα pullover. Θα μπορούμε να δούμε εδώ ένα πολύ ωραίο μπουφάν στα 70 ευρώ. Κάνουμε side quest τώρα. Παντελόνια. Πάμε να φύγουμε από εδώ μέσα. Πάμε. Ναι. Δεν μου είπες ποτέ ρε Σούλα. Πού θα Τι? πάμε? Και τα χρειαζόμαστε αυτά τα ρούχα. Στην Καλιμάνη.
Εδώ είμαστε στα Zara αυτή τη στιγμή. Δες εδώ. Λοιπόν, κοστούμι. Αυτό είναι σακάκι, ωραία. Ναι. Είναι ωραίο, στα 70 ευρώ αυτό. Αυτό. Μαύρο. Εδώ έχει ωραία πράγματα. Όντως. Αροβίλες εδώ που έχει. Παπούτσια δεν έχει. Δεν Αυτό είναι τα ωραία αυτά. τα καφετή μωρέ. Δεν είναι αυτά. Εγώ θέλω μαύρα σκαρπίνια. Μαύρα σκαρπίνια. Αυτά δεν είναι καν σκαρπίνια. Αυτά είναι του κλαρενό γαμπρού. Μήπως είναι αυτά. Τα βρήκαμε. Αυτά είναι. Πόσο νούμερο? Δεν ξέρω πόσο γράφει αυτή τώρα. Έλεγξε το μία. 44 είναι αυτά. 44. Ναι, εγώ είχα βάλει 45. Είχα δοκιμάσει αυτά τα ίδια. Αλλά κοίτα να δεις. Είναι καλή αγορά αυτά τα σκαρπίνια. Αυτά, κάτσε. Είναι καλή ποιότητα το δερματάκι πάντως. Είναι καλή Μάλλον αγορά. Είναι δερματίνη καταρχάς, όχι κανονικό δέρμα. Να είναι αυτά για πολύ καλές περιστάσεις. Και να έχω τα άλλα έτσι ώστε να τα φοράω στο κλαμπ, ας πούμε. Αυτά θα τα φορέσω στα μπουζούκια, τα άλλα στο κλαμπ, κατάλαβες. Άνετα, γίνεται. Πρέπει να δοκιμάσουμε τα 44 λοιπόν. Πού όμως? Έχει κάπου... Βλέπεις πουθενά κάπου να κάτσουμε. Να δοκιμάσουμε τα σκαρπίνια, ρε Οπα. μπρο, όχι. Τόσο εύκολα με πουλάς. Μα έχουμε δουλειά, φίλε, να κάνουμε. Για να τα δω. με πουλάς. Τι είναι αυτό? Εντάξει, δεν είναι άσχημο. Για Και ωραία, βρήκαμε- ωραία για μπαλίτσα. 40 ευρώ έχουμε. Ο μπρο με πούλησε για μια φθηνή μαλάκα αντιγραφή μου, ξέρω. Πού να δοκιμάσουμε. Εδώ, καλτσούλα όμως. Δείξε καλτσούλα. Εδώ. Δείξε καλτσούλα. Μποφσουγκαράκης. Μποφσουγκαράκης, άξια. Α, είναι καλά. Ναι. Έλα. Σήκω όμως ρε μαλάκα, αφού είπαν Πρέπει οι να άνθρωποι δεν τα μπορούμε να δέσουμε, ρε κάτσουμε. μπρο. Ε? Δεν πρέπει να τα δέσουμε. Όχι. Για να δούμε. Παπούτσι, εδώ. Νομίζω ότι είναι μεγάλο. Τι νούμερο πήρες ρε μαλάκα? 44. Δες, εδώ είναι βγαίνει, είναι μεγάλο. Δεν φέρνουμε και ένα 43. Αυτό τι νούμερο είναι? Είσαι σίγουρος ότι 44. δεν θες να πάμε στο δοκιμαστήριο καλύτερα? Πάμε στο δοκιμαστήριο, όντως. Το κόβουμε το βίντεο, το κόβουμε το βίντεο. Ε, Το κόβουμε το βίντεο. ε, Κόβουμε το βίντεο. Καλησπέρα. καλησπέρα. Εσείς? Για να δοκιμάσω παπούτσια. Βασικά περιμένετε καλύτερο χάρτη. Θες να πω κι εγώ ή να το κόψω το βίντεο? Μπεις κι εσύ. Να το κόψω το βίντεο. Μπεις κι εσύ για το βίντεο. Ε? Μπεις κι εσύ. Βασικά κόψτε το. Καλά. Λοιπόν, φίλοι, τώρα πήραμε εδώ. Δείξτε τα. Τι πήραμε. Σκαρπινάκια, ωραία. Σκοτώστε με. Σκοτώστε τον. Σκοτώστε τον. Τώρα θα πάμε στο τζάμπο. Εκεί. Το τυραμισού δεν είναι κάποιο είδους φαΐ. Είναι γλυκό. Τι γλυκό. Επειδή τον ερωτιέμαι εδώ και 2 μέρες. Τι είναι το τυραμισού? Φαγητό. Τι φαγητό, από τι αποτελείται? Δηλαδή έχει τη γλυκοπατάτα που είναι πατάτα απλά Έχει γλυκιά. σίγουρα τυρί. Τυρί. Σίγουρα τυρί. Τυρί. Το τυραμισού. Εφόσον λέει τυραμισού θα έχει σίγουρα τυρί. Ναι, αν το πας έτσι, τότε η χαλκόμαν έχει μέσα χαλκό. 3 red flags για αγόρια. Λοιπόν, γκέι. Δηλαδή σε πειράζει να πηγαίνει με αγόρια. Τον πειράζει. Είμαι αγόρι. 3 red flags για κορίτσια. Λοιπόν, όταν στην γλύφη, αλλά πλάγια, δηλαδή έτσι. Και όχι έτσι. Να βρίσκει μαγουλό. Ναι, δηλαδή sloppy toppy with a twist, αλλά όχι με τα squeaky. Ναι. Δεύτερο. Δεύτερο, λοιπόν, όταν την λένε σούλα. Τρίτο. Και τρίτον, όταν είναι γριά. Πάμε τζάμπο. Λοιπόν, φίλοι, εδώ είμαστε αυτή τη στιγμή στο αστικό. Αυτό σε λίγο θα φύγει, θα πάει στο Golden Hall. Είναι η δεύτερη φτάση του σημερινού οδηπορικού. Εδώ μας έφερε δώρο. Δες εδώ το παιδί. Μας πήρε εδώ Kinder Cards και θα τα ανοίξουμε να τα φάμε παρέα. Λοιπόν, τώρα θα πάμε να πάρουμε. Είμαστε εδώ στο Golden Hall, φτάσαμε τελικά. Εγώ στο πούλμαν λίγο κοιμήθηκα. Αλλά όπως να έχει. Λίγο παραπάνω, τέλος πάντων. Όπως να έχει, τώρα θα πάμε στα μεταχειρισμένα. Έχει πολλά πράγματα σήμερα. Α, το infamous. Όχι. Πόσο κάνει? Το Αυτό έχω το πάρει είχα για πάρει εγώ 10, με 4. δεν αξίζει. 10 ευρώ λέει ρε βλάκα, τι... Έχει πράγματα για 360 σήμερα. Κοίτα μία για το, πώς λέγεται το παιχνίδι μας. Λοιπόν, αρχικά παίρνω αυτό.
Πόσο κάνει αυτό? 4. Assassin's Creed Είναι profit. 360. 360 no scope. Όχι. Farming Simulator. Ήτανε τζάμπα αυτό. Το Infamous αξίζει εδώ το λεπτό. Μα το έχω αγοράσει, το έχω παίξει ολόκληρο το παιχνίδι, δεν αξίζει. Αξίζει. Δεν αξίζει. Batman. Εδώ έχουμε και ένα παιχνίδι για το PC. Το Division 2 για 5 ευρώ, ποιος το θέλει. Είναι εδώ. Γιώργο, Επίσης έχουμε το Rocket Arena 5 ευρώ. πάλι. Ναι, να δείξουμε παιχνίδια εδώ στον κόσμο. 10 ευρώ. Το Rainbow Six πόσο έχει? 5. Μπρο, έχει 5 ευρώ το Rainbow Six. Τελικά, Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό. Στα 4 ευρώ Assassin's Creed. το ένα για το 360. Το έχεις. Όχι. Λοιπόν, ο κάμεραμάν είναι τώρα, Ναι. ο Άι Βασίλης. Και εγώ που αγόρασα λοιπόν εδώ, Αυτός πάμε να τέλος δούμε. πάντων. Είδαμε Assassin's Creed Δεν δείχνουμε ένα. τις αποδείξεις. το ένα, λοιπόν πάμε να το δούμε. Μέσα έχουμε αυτό. Δαχτυλιές του. Ναι. Και εδώ έχουμε άστα. Έχουμε manual Manuel. και αυτό. Και αυτό με το Nokia ρε μάλα, γιατί τι σκατάει. Experience the power of the Fred Assassin on your mobile. Αυτό είναι το mobile της εποχής. Α, ναι, ναι. Και εδώ έχουμε Ναι, δεν δείχνουμε τις αποδείξεις. αποδείξεις οι οποίες, Ναι, δεν τις δείχνουμε, είπαμε. επειδή είναι τις καβλιάρικες αποδείξεις, Καβλιάρικες αποδείξεις. Δεν δείχνουμε τις αποδείξεις. και είναι έτοιμο να μπει στην τσάντα όπως και αυτό. Και θα κλαπεί. Φυσικά θα κλαπεί. Επειδή ο μπρο δεν έχει λεφτά να πληρώσει. Θα αρχίσουν να χτυπάνε κουδούνια. Ναι, να πούμε και μια ιστορία μόλις βγούμε έξω. Για μια ιστορία? φορά που πήγα παραλίγο να κλέψω αυτό το κατάστημα. Ήταν λοιπόν Ιούνιος, όταν ήμουν εδώ ακριβώς και πέρασα αυτές εδώ πέρα τις μπάρες. Αλλά προς κακή μου τύχη είχα ξεχάσει να πληρώσω. Κάτσε κάτι σε το ένα οποίο- σημείο ρε μπρο. Κάτσε εδώ. Αλλά προς κακή μου τύχη είχα ξεχάσει να πληρώσω κάτι το οποίο είχα αγοράσει και χτύπησε. Και τι έκανα λοιπόν, είναι η ερώτηση. Έτρεξα μέσα και το πλήρωσα. Πάμε να φύγουμε. Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Grico y Stripper. Και αυτό λοιπόν φίλοι ήταν το recreate μας από το Los Pingüinos με Λαβάνα Μασκάρ. Ένα χειροκρότημα, ένα Έλα χειροκρότημα. και ο Γιώργος. Είμαστε σε μια ακόμα στάση του οδηπορικού μας. Είμαστε εδώ πέρα στο Άκαντεξ, εδώ το κλειστό γήπεδο, την τροπή, την ξεφτύλα μας από πίσω. Και τώρα θα προχωρήσουμε να πάρουμε τα πράγματα και θα πάμε να σαβουριάσουμε πάλι και να φάμε κάμερα σε μένα. Κάμερα σε μένα! Όταν σε γράφει ο κάμερα μαν ρε πούστη. Και τώρα θα πάμε να σαβουριάσουμε ξανά με σαβούρικο φαγητό. Γιώργη, στην τσάντα μου ήσυχη. Υπάρχουν τεχνικά προβλήματα, λίγο Ναι, θα τα πούμε προβλήματα μετά, λειτουργίας. μετά τις διαφημίσεις. Λοιπόν, τώρα ήρθε η στιγμή. Θα μπούμε σε ένα κατάστημα το οποίο θα σου πω μια ιστορία μέσα. Αυτό εδώ είναι το Public Home, δείξε. Not λοιπόν, sponsored. αυτό λοιπόν μέχρι πρότινος δεν είναι Media Markt, το οποίο Media Markt έκλεισε. Ωραία. Εδώ πέρα γινόταν λοιπόν ένα outlet. Εδώ πέρα λοιπόν γινόταν ένα outlet που λιόντουσαν τα πράγματα πολύ φθηνά. Ό,τι είχαν stock. Ωραία. Και έτσι είχα καταλήξει να πάρω από εδώ κάτι περιφερειακά πάρα πολύ οικονομικά. Γιατί να το πιέσει 4.200 ευρώ. Κάτσε ρε. Κατέληξα λοιπόν να πάρω μερικά περιφερειακά για το PC μου πάρα πολύ οικονομικά. Πλέον, άμα έρθουμε από εδώ, θα δούμε πως δεν έχει πλέον ούτε καν used games. Αυτό σημαίνει ότι το public εδώ είναι μια απογοήτευση, οπότε πάμε να φύγουμε. Όμως το public εδώ έχει PS4. 200 ευρώ. Αξίζει να ξέρεις. Εδώ τρώμε, δείξε εδώ τα παιδιά να φάμε. Εδώ. Φτάνουμε, είμαστε λίγο πριν το τέλος του διπορικού μας. Έχουμε μια στάση ακόμα. Οπότε stay tuned στο βίντεο. Λοιπόν, ασανσέρ. Ασανσέρ. Οπ, πάμε έξω. Πού είναι οι φίλοι? Πέθαναν. Κράτα. Κάμερα. Η επόμενη στάση λοιπόν για απόψε είναι το
πιο πέρα, στην Avenue, όπου όταν πάμε θα πω μια ιστορία ακόμα. Εκεί μέσα δεν είμαι σίγουρος αν υπάρχουν ακόμα. Νοικιαζόντουσαν. Μιλάω. Νοικιαζόντουσαν κάτι. Νοικιαζόντουσαν μικρά άλογα, ζεύρες, ναι, τα οποία καμιλοπαρδάλεις. Και είχε κάτι σαν πετάλια για να προχωράνε, με ρόδες. Και μου είχε μείνει τραύμα εμένα. Ναι, Του κάμεραμαν δηλαδή. ναι, ήταν ρε φίλε, σαν να έκαναν spawn παντού γιατί είχε κάμια 15 μέσα. Και το Avenue δεν είναι πολύ μεγάλο. Και βγαίνανε από το πουθενά, ξέρω. Εντάξει, αν είναι δυναμών. Ο μπρο έχει κονές στη ΔΕΗ. Όντως, ο μπρο έχει κονέσει τη ΔΕΗ, τη στον Μπούτσο. Αν είναι δυναμών. Αν είναι δυναμών. Λοιπόν, πάμε μέσα. Δείξτε το. Να μην νομίζουν ότι πάμε σε κανένα μπουντρούμι, σε κανένα υπόγειο. Όντως. Ναι, γιατί μοιάζει με μπουντρούμι και υπόγειο. Ποιο ρε, το Avenue. Ναι. Όχι ρε βλάκα. Άμα μπει σε φίλο στο τζάμπα, άμα μπει στο υπόγειο του H&M δεν μοιάζει με μπουντρούμι και υπόγειο. Εντάξει, ίσα. Λοιπόν, Στις τουαλέτες θα πάμε για εννοείται. να κατουρίσει το παιδί. αυτά. Κλείσει το βίντεο. Θα τα πούμε σε λίγο. Καταραμένοι. Δεν δουλεύουν οι τουαλέτες. Τώρα πάμε να δούμε Κάλτσες. αν υπάρχουν κάλτσες για το παιδί εδώ πέρα. Ναι, για το παλικάρι θέλει κάλτσες. 342. Κάτσε ρε, πού Από είμαστε, εδώ, από εδώ. Ωραία. Ο κάμεραμαν μαλάκα βλογκάρει τον εαυτό του. Ναι, έλα, κάνε ένα selfie vlog μαλάκα. Έτσι, Μόνο το έλα, στόμα σου παίζει να έτσι, φαίνεται, να έτσι, ξέρεις. έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι. Τσεμπόπ σουγκαράκι δεν έχει. Έχει Να, Ναρούτο. ο Σίμψον, Ο Σίμψον, Simpson. πώς τον λένε σου αυτόν. ο Χόμερ. Α, εντάξει, επειδή είπε ο Σίμψον γι' αυτό. Αυτό εδώ Κι θα άλλο πάρεις. Simpson. Αυτό εδώ θα πάρεις. Έχει κάλτσες Παναθηναϊκό. Τι? Δεν τα λέμε αυτά. τα λέμε αυτά, Το μαλάκα. κόβουμε. Γιώργο. Όπα, γαμάει. Ωραία, τέλεια. Γαμάει. Πόσο είναι? Σταμάτα να τον παίρνει τηλέφωνο. Ναι, ο Σούλας. Πόσο κάνει αυτό? Μαζέψτε Όντως. τα μανίκια. 13 έχει, πάρ' το. Μαζέψτε τα μανίκια. Λίγο έτσι. Θα ήθελα ένα νούμερο μικρότερο. Ωραία, τέλεια. Τι νούμερο είναι αυτό? Κράτα το. Ψήνομαι να το δοκιμάσω κι εγώ. Θα το ήθελα Κι εγώ όλους το πάνω ίδιο. σου. Πρέπει να έρθω μαζί σου έτσι ώστε να βρούμε και ένα South Park. Δεν ξέρω πού το βρήκε ο Γιώργος. Ξέρω εγώ. Πού Πάμε. το βρήκε? Τα South Park πού μπορεί να είναι? Δεν νομίζω να έχω. Το θέμα είναι να βρούμε. Α, ωραία. Ο Γιώργος τι νούμερο πήρε? Medium. Αφού του Γιώργου δεν του κάνει. Του Γιώργου είναι μεγάλο Πάρε το ένα medium. small. Small ή extra small, μάλλον. Small. Small. Είναι τραβασμένο να αλλάξω. Ναι, ναι, ρε. Όλοι θέλουν να δουνε. Το κορμί. Ναι. Είναι τέλειο. Πρέπει Εδώ πέρα Αλλάζουμε. και όλοι άντρες. Για να γίνουν γκέι όλοι. Όταν ο άνθρωπος δεν ξέρει από καλό content αυτά. Αυτό είναι παλτό, Αυτό είναι γυναικείο. Όντως. Ωραίο. Α, να τα, εδώ είναι. Έχει small. Δεν ξέρω. Κάτσε να- Large. Medium. Large. Extra large. δεν, είναι- Large. Extra large. δεν υπάρχει. Extra small. Small. Όπα, ένα. Πάω να το δοκιμάσω. Πήγαινε. Κράτα το μικρόφωνο. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό το. Έλα, πάμε. Λοιπόν, Προχώρα. όπως έγινε ένα αχταρμά στο προηγούμενο πλάνο, τώρα Γάμισε θα το. δείξουμε όλα τα πράγματα τα οποία έχουμε ψωνίσει απόψε. Ξεκινάμε. Αυτό εδώ είναι ένα ψώνι από το Jumbo. Ένα ψώνιο από το Jumbo είναι ένα πιάτο. Ναι, το οποίο είναι Ωραίος. ένα πιάτο. Αυτό θα το σπάσω έτσι ώστε να το φτιάξω ξανά. Με κόλλα. Ναι, θα το ανεβάσω και Instagram story. Πήραμε. Δεν θυμάμαι Ένα τι- σκαρπίνι. Τι καταφέραμε και τραβήξαμε. Ένα Το Zara, σκαρβίνι πήρε. δεν θυμάμαι τι καταφέραμε και βγάλαμε. Αλλά πήρα αυτά τα σκαρπίνια. 40 ευρώ. Φορτί. Ναι, συνεχίζει ο κάμεραμαν. Έχουμε σήμερα. Κάτσε το κινητό ρε. Λοιπόν. Αύριο για τα κάλαντα αυτό εδώ το καπέλο πόσο έκανε? 2 ευρώ ήταν στα Jumbo. Γυαλί glow stick για το βραδάκι έτσι χαλαρά στο τρένο. Από τα H&M. Μια μαύρη μπλουζίτσα. Μπλουζίτσα έτσι φούτερ. Τι σκατά είναι αυτό τέλος πάντων. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, εγώ απ' την άλλη έχω πάρει κι εγώ ένα glow stick γυαλί για το βράδυ. Έχω πάρει Αυτός πήρε και στο λέει Βασίλεια. ένα ωραίο μπέζ παντελονάκι.
Εδώ δεν θα το βγάλω τώρα. Έχω πάρει ένα κάκι κάγκο, δεν ξέρω πως, yes, stripper. Πουλοβεράκι, ωραία. Αυτά θα τα λατρέψετε. Κάλτσες. Καλτσούλες. Κάλτσα λεμόνι. Λεμόνι. Κάλτσα πάπια. Ωραίος. Κάλτσα σκυλί. Η καλύτερη είναι αυτή η τελευταία, να ξέρεις. Σκυλί που κάνει Ναι. ντάμπ κιόλας. Μετά έχουμε ένα γκρίζο παντελονάκι, έτσι για το καλό. Έχει γίνει ένας μικρός χαμός λίγο μέσα στη σακούλα. Και τέλος έχουμε αυτό που φοράω τώρα και με βλέπετε, το σκουφάκι. Αλλά να μην ξεχάσω το καλύτερο, Στολή Άι Βασίλη. Θα εντυθώ Άι Βασίλης. Αυτή είναι για το κλαμπάκι μεθαύριο, Εδώ πέρα λέει οχ. Χω. Λοιπόν, έχουμε ένα χαλαρό podcast εδώ πέρα. Πολλοί ρωτάνε γιατί πετάμε τα λεφτά μας. Γιατί πετάμε τα λεφτά μας, αυτή είναι Ναι. σοβαρή ερώτηση. Γύρνα την κάμερα προς εμένα, επειδή τώρα θα πέσει φιλοσοφικό περιεχόμενο. Όντως. Ο λόγος που πετάμε τα λεφτά μας είναι για να νιώσουμε καλύτερα για τους εαυτούς μας. Επειδή περισσότεροι άνθρωποι είτε δεν έχουν πολλά λεφτά και εξοδεύουν όσα τους περισσεύουν για να αποδείξουν πως έχουν, ενώ στην τελική καταλήγουν με καθόλου χρήματα, υπάρχουν άλλοι που απλά τα εξοδεύουν επειδή έχουν, όπου αυτό είναι χειρότερο. Δηλαδή, έχεις τα λεφτά, βάλτα σε ένα καλό σκοπό. Γιατί να τα εξοδέψεις όλα απλά σε βλακίες. Αυτοί σίγουρα δεν είμαστε εμείς, ωραία. Εντάξει, κοίτα. Σίγουρα δεν ξοδεύουμε τα χρήματά μας σε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε και τόσο. Ναι, σίγουρα. Και άλλος ένας τρόπος που ξοδεύουμε τα χρήματά μας, και αυτό είναι άθλιο, είναι στο PS Plus. Κάθε χρόνο από 60 ευρώ, ρε φίλε. Όντως τώρα είναι και 72 ευρώ. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός? Κάνουμε podcast εδώ πέρα. Είναι το κανάλι σου, αλλά είμαστε πιο... Ο μπρο έχει Τέντος στα απλώς το πόδια του. σκλαβενίτη, ρε μαλάκα. Μας αφήνει εμάς να φτιάξουμε το content του. Όντως, εμείς είμαστε το content του. Εκείνος το Ο μόνο που κάνει είναι να κάμεραμαν. μιλάει. Και ο πιο δυνατός άντρας της Ελλάδος. Λογικά. Με Να χαρτί. παίξουμε ξύλο τώρα. Βαριόμαστε επειδή είμαστε σε κόσμο και υπάρχουν μικρά παιδιά. Είμαστε το σκλαβενίτη. Ακριβώς. Είναι και ο Άι Βασίλης εκεί πέρα, δείξτε τον Άι Βασίλη. Εντάξει, δεν δείχνουμε ανθρώπους. Θέλουμε ένα Γάμισε. subscribe, ένα like. Αλλά πάνω απ' όλα την ευχαρίστησή σας και να περάσετε καλά αυτά τα Χριστούγεννα. Πέρασαν τα Χριστούγεννα, τις γιορτές. Αυτό ήταν μάλλον το τελευταίο μήνυμα από εμάς. Το βίντεο θα συνεχιστεί, Ως κανονικό. πιστεύουμε, στο τρένο. Στον τρένο τρένο τώρα. Άρα θα τα πούμε λίγο αργότερα. Είμαι κουρασμένος, φίλοι μου. Είμαι κουρασμένος γιατί η ώρα είναι 7:42 και είμαστε έξω από τις 11. Από ό,τι βλέπετε είμαστε μέσα στο τρένο, οδεύουμε προς τις οικίες μας. Πέρασαμε μια πολύ ωραία μέρα σήμερα. Κάναμε ωραίες αγορές, Ωραίος. Όπα, μάγκας. ψωνίσαμε και τώρα γυρνάμε σπίτια μας κουρασμένοι να κοιμηθούμε γιατί αύριο το πρωί έχουμε να πούμε τα κάλαντα. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω το vlog το σημερινό να ήταν κάτι ωραίο, να άρεσε σε όλους σας. Δεν θα ξαναγίνει vlog στο Μαρούσι. Γι' αυτό, αυτά από μένα. Για την επόμενη φορά που μου καβλώσει να ξανακάνω βίντεο θα είναι καλύτερο από το σημερινό. Αντίο. Φιλάκια.